Έχουμε κοντά μας την Στέλλα την Καλτσίδου και αυτή καλεσμένη εδώ στο Basketball Camp της Ανόρθωσης. Καλημέρα, Στέλλα. Καλημέρα. Έχω μια συνήθεια και λέω καλησπέρα σήμερα. Λοιπόν, αν πάμε λίγο στο Ευρωμπάσκετ, πια και είναι και αυτό που παρακολουθήσαμε και όλοι και από εδώ από την Κύπρο, μας εντυπωσιάσετε πάρα πολύ. Φτάσατε στην τετράδα. Αλήθεια, όταν ξεκινούσατε, σκεφτόσαν ότι θα φτάσατε ως σε εκείνο το σημείο? Σίγουρα όχι. Όταν ξεκινούσαμε, η πρώτη μας σκέψη ήταν να είμαστε όλοι υγιείς και να δούμε μέχρι πού μπορούμε να φτάσουμε. Από εκεί και πέρα, μέρα με τη μέρα, βλέπαμε ότι παίζουμε πολύ καλό μπάσκετ. Οπότε βάζαμε καθημερινούς στόχους. Και σίγουρα όταν φτάσαμε, νιώθαμε ότι το αξίζαμε φυσικά, αλλά νιώθαμε υπέρτατη χαρά γιατί πραγματικά το απολαύσαμε πραγματικά. Άλλαξε κάτι αυτή η επιτυχία στο γυναικείο μπάσκετ της Ελλάδας? Δεν μπορώ να πω ότι άλλαξε κάτι στον τρόπο λειτουργίας, δυστυχώς. Άλλαξε ίσως ότι μας έμαθε ο κόσμος. Ίσως να άλλαξε, που είναι κάτι πολύ θετικό, ότι πλέον περισσότερα κορίτσια μπαίνουν στο μπάσκετ και ασχολούνται με αυτό. Κάτι το οποίο νομίζω είναι το πιο θετικό από όλα από αυτή την επιτυχία. Στη λειτουργία του χώρου δυστυχώς δεν βλέπω να έχει γίνει κάποια αλλαγή. Παρ' όλα αυτά, εμείς θα συνεχίσουμε να κάνουμε ό,τι μπορούμε και να ελέγχουμε αυτά που μπορούμε να ελέγχουμε, που είναι η απόδοσή μας στο γήπεδο. Από εκεί και πέρα, ο κάθε κατεργάρης στον πάγκο του, που λένε. Οπότε ο καθένας πρέπει να κάνει αυτό που το αναλογεί. Έρχεται το παγκόσμιο κύπελλο τώρα, το Σεπτέμβρη. Εκεί τι προσδοκάτε? Προσδοκάμε και εκεί να πάμε όλη η ομάδα υγιής πάνω απ' όλα και από εκεί και πέρα, παιχνίδι με το παιχνίδι, να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Κάθε μέρα θα πρέπει να δίνουμε πάνω από το 100% γιατί αντιμετωπίζουμε πολύ καλύτερες ομάδες από εμάς. Θα πάμε οπωσδήποτε να κάνουμε ό,τι καλύτερο, να βγάλουμε τον καλύτερό μας εαυτό, να το ευχαριστηθούμε, να το δείξουμε στο γήπεδο. Και από εκεί και πέρα να έχουμε λίγο και την τύχη με το μέρος μας και να πάμε όσο καλύτερα γίνεται. Να έρθουμε και στο camp της Ανόρθωσης για τον λόγο που ήρθατε εδώ πέρα. Είδατε τα παιδιά, τα κορίτσια. Τι γνώμη έχετε σχηματίσει? Πραγματικά την καλύτερη. Για μας είναι μεγάλη τιμή να βρισκόμαστε εδώ. Η προσπάθεια που κάνει ο κύριος Μικελής, που αξίζουν πραγματικά συγχαρητήρια, με τον coach Μανουσέλη και όλο το προπονητικό staff εδώ, είναι κάτι πολύ ξεχωριστό. Προσωπικά δεν έχω ξαναδεί σε κάποιο camp να δουλεύουν τόσο στοχευμένα. Μου κάνει εντύπωση ότι αυτό που προσπαθούν να μάθουν στα παιδιά είναι το πώς να παίζουν το παιχνίδι του μπάσκετ, το οποίο δεν είναι κάτι το οποίο μπαίνει σε κουτάκια. Προσπαθούν να τους μάθουν το παιχνίδι, πώς να το διαβάζουν, πώς να αντιδρούν. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και γενικότερα η προσπάθεια που κάνει ο πρόεδρος για την ανάπτυξη του μπάσκετ εδώ στην Κύπρο, νομίζω είναι κάτι που θα ωφελήσει όχι μόνο την Κύπρο και την Ελλάδα φυσικά. Και χαιρόμαστε πάρα πολύ που είμαστε εδώ στην αρχή αυτής της προσπάθειας, μέρος της. Εύχομαι πραγματικά τα καλύτερα και τους ευχαριστούμε πολύ για την τιμή να μας καλέσουν. Και εμείς χαιρόμαστε που είστε εδώ. Και μια τελευταία ερώτηση. Χαιρόμαστε πολύ που είμαστε δαμέ. Μια τελευταία ερώτηση. Τι συμβουλή δώσατε στα κορίτσια σήμερα και αυτές τις μέρες? Να αγαπάνε πολύ αυτό που κάνουν, να προσπαθούν να βελτιώνονται καθημερινά και να μάθουν να είναι, προσωπικά αυτό που σου είπα, να μάθουν να είναι καλές συμπαίχτριες, γιατί το μπάσκετ είναι ένα ομαδικό άθλημα και είναι πολύ σημαντικό για μένα να είσαι καλός συμπαίχτης και να έχεις το σεβασμό πάνω από όλα των συμπαίχτων σου. Καλώς ή κακώς, μια ομάδα για να κερδίζει χρειάζεται και τους πέντε, όχι μόνο τους πέντε παίκτες που είναι στο γήπεδο, και τους άλλους που είναι στον πάγκο. Οπότε νομίζω ότι αυτό είναι ένα σημαντικό εφόδιο για να συνεχίσουν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και καλή επιτυχία και με την εθνική ομάδα. Ευχαριστούμε πολύ, να είστε καλά.